και ο κύριος Πετρόπουλος Βασίλης, Γενικός Γραμματέας του ΕΟΤΑ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον κύριο Πατρουλόγο. Εγώ που δεν είμαι από την Καστοριά, δεν άκουσα κάποια εισήγηση σήμερα για το θέμα το οποίο νομίζω ότι έχει υπάρξει τόση αναστάτωση στην τοπική κοινωνία. Έχω διαβάσει βέβαια τι λέει η επίσημη εισήγηση και η ορθή επανάληψη και η μη ορθή. Όμως η εισήγηση που άκουσα, πέρα από τη γενική επίκληση προβλημάτων, δεν κατέληξε κάπου. Όμως το Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα πρέπει να αποφασίσει. Πρέπει να πάρει θέση και μια θέση που έχει να κάνει με την ζωή 8 εργαζόμενων και συμπολιτών σας. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουν ανανεωθεί 10 συμβάσεις και καλείται το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει αν θα ανανεώσει άλλες 8 ή αν θα απολύσει 8 εργαζόμενων. Εκ του νόμου, το διακύβευμα σήμερα είναι αυτό και τίποτα άλλο. Και εδώ είναι ο προβληματισμός που πρέπει να αναπτυχθεί και η κουβέντα που πρέπει να γίνει. Διότι κατά τη γνώμη μας, έχουμε κάνει και μια συζήτηση και με τον κύριο Δήμαρχο πριν από 10 μέρες, θα πρέπει να θεωρείτε την περιοχή, το Δήμο σας πρωτοτυπία, διότι κατάφερε σε συνθήκες που έχει μειωθεί το ηλικιακό όριο ένταξης στους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς, κατάφερε σε αυτές τις συνθήκες να έχει φέτος 20% αύξηση στις εγγραφές μέσω του ΕΣΠΑ, που σημαίνει 20% αύξηση των εσόδων, που σημαίνει ότι την ώρα που η Δημοτική Αρχή μιλάει για υπεράριθμους υπαλλήλους, η τοπική κοινωνία έρχεται να επιβραβεύσει το έργο που κάναν αυτοί οι άνθρωποι πέρσι και να επιλέξουν τους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς να γράψουν τα παιδιά τους και όχι τους ιδιωτικούς παιδικούς σταθμούς. Και αυτούς τους ανθρώπους που εξασφάλισαν στο Δήμο μια ποιότητα υπηρεσιών, εσείς τους θεωρείτε υπεράριθμους, αυτούς τους ανθρώπους που σας εξασφαλίζουν 20% παραπάνω έσοδα στη μαύρη οικονομική κατάσταση που περιγράφει ο πρόεδρος, εσείς τους θέλετε να τους πετάξετε στον δρόμο, αγνοείτε όλα αυτά τα δεδομένα και λέτε δεν ανανεώνω τη συμβάση. Και γιατί δεν ανανεώνετε τις συμβάσεις? Ποιος είναι ο λόγος που επικαλείστε? Εγώ σας λέω από εδώ και αν υπάρχει κάποιος συνάδελφός σας δικηγόρος μπορεί να το επιβεβαιώσει, πρέπει να στοιχειοθετήσετε το σπουδαίο λόγο. Ξέρετε, αυτά που γράφουν οι νόμοι πάνε κατά γράμμα. Λέει, σπουδαίος λόγος σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Έχει αποφανθεί ο Άριος Πάγος. Σπουδαίος λόγος είναι μόνο η προσωπική υπετιότητα του υπαλλήλου για να απολυθεί. Αν είναι κοπανατζής, αν δεν κάνει καλά τη δουλειά του, αν κλέψει το ταμείο του παιδικού σταθμού, αυτός είναι ο σπουδαίος λόγος. Ξέρετε τι άλλο λέει την Εδήμα και η απόφαση του Αρίου Πάγου? Δεν μας ενδιαφέρουν τα οικονομικά του εργοδότη όσον αφορά το σπουδαίο λόγο. Τα οικονομικά του εργοδότη είναι ευθύνη του εργοδότη. Δεν είναι ευθύνη του μισθωτού. Ούτε είναι σπουδαίος λόγος απόλυσης του μισθωτού. Όπου και να προσφύγουν οι εργαζόμενοι, κύριε Δήμαρχε, θα δικαιωθούν. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι να προσφύγουν ούτε στη δικαιοσύνη, ούτε στην αποκεντρωμένη για να καταρρύψουν το πάχαλο των αποφάσεων έτσι όπως το έχετε κάνει. Το ζητούμενο είναι να αναγνωρίσετε το έργο που προσφέρανε τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί να τους θεωρείτε υπεράριθμους, τεπέκτες, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, να αναγνωρίσετε την ποιότητα που εξασφαλίσανε. Γιατί το μοντέλο που θέλετε να φτιάξετε, που μπορεί να λειτουργήσει με μία έννοια, είναι να στηβάξει τα παιδιά σε τμήματα 25 ή συν 10% που δίνει το περιθώριο κανονισμός, να μετατραπούν οι σταθμοί σε πάρκινγκ και μόνο, να μην προσφέρεται κανένα παιδαγωγικό έργο και από αυτή τη σκοπιά την επόμενη χρονιά ο εργαζόμενος σαφώς να αναζητήσει καλύτερη ποιότητα σπουδών, παιδαγωγικών σπουδών και τα παιδιά. Αυτό θα γίνει στην πραγματικότητα.
Και αντί να εκμεταλλευτείτε αυτή την ποιότητα που προέκυψε από αυτούς τους συναδέλφους, που έχει πραγματικά, να τα, δεν είναι ότι τα λέω θεωρητικά, αυξήθηκαν οι εγγραφές. Αντί να το αξιοποιήσετε, θέλετε να το πετάξετε στο καλάθι των αχρήστων. Είναι δικαίωμά σας. Θα πάρετε την πολιτική ευθύνη όσοι την πάρουν να σηκώσουν το χεράκι να απολυθούν αυτοί οι εργαζόμενοι, αλλά εμείς καλούμε το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει την ευθύνη να υπερασπιστεί και την αγωνία και το ψωμί των συναδέλφων και την προσπάθεια αλλά και την ποιότητα των παιδικών σταθμών έτσι όπως προσφέρθηκε τις προηγούμενες εκλογές. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα και ο κύριος Τσούνης Γιάννης, αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας ΠΟΕΟΤΑ. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε που μας δίνετε τη δυνατότητα να τοποθετηθούμε όχι όμως μόνο με επίκεντρο τους εργαζόμενους και με επίκεντρο και την τοπική κοινωνία. Γιατί αυτά πηγαίνουν χέρι-χέρι. Η αλήθεια είναι ότι θεωρητικά σήμερα περιμένατε όλοι σας και εγώ να ακούσουμε μία εισήγηση που θα μιλάει για μία κοινωνική δομή. Είτε μιλούσαμε για περίπτωση, είτε μιλούσαμε για σούπερ μάρκετ, είτε μιλούσαμε για τσαγκαράδο, είτε μιλούσαμε για λογιστικό γραφείο, δεν θα καταλάβαινε κανένας ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου γιατί ακριβώς μιλά. Είναι μία κοινωνική δομή που ευελπιστούν οι δημότες ότι έχει ποιότητα και ασφάλεια. Και για αυτά τα δύο, σε καμία περίπτωση δεν μίλησε ο πρόεδρος του Δημοτικού Προσώπου. Εγώ, για να μην επαναληφθώ, να μην μιλήσω για την καλή δουλειά που έκανε οι εργαζόμενοι, θα αναφερθώ λίγο στους δημότες. Είμαι γονιός, είστε όλοι οι γονείς. Το πρώτο που θέλει ένας γονιός είναι να έχει μία δομή να αφήσει όντως το παιδί του. Συγχωνεύσεις, όπως έκανε και παλιότερα, σχολείο, νοσοκομείο, είδαμε την κατεύθυνση. Οι συγχωνεύσεις έχουν μόνο οικονομική λογική. Ασφάλεια. Και θα το πω, θα βάλω ένα αστερίσκο, γιατί σήμερα κάνουμε μία καλή συζήτηση, αλλά το εγγυόμαστε ότι την επόμενη μέρα αυτό που διακυβεύεται είναι το σύνολο της χρηματοδότησης. Και αυτό είναι προειδοποίηση, δεν είναι απειλή. Γιατί όπως κάποιοι πρέπει να είναι ενήμεροι και να έρχονται να ενημερώνουν εδώ το σώμα σωστά και να μην διακυβεύεται στο σύνολο της χρηματοδότησης, εμείς δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να χάσετε όλη τη χρηματοδότηση και να μείνουν στον αέρα όλη τη λίστα. Αλλά να είστε σίγουροι ότι αν προχωρήσετε σε μια ενέργεια, αψυχολόγητη αυτή τη στιγμή και μη προετοιμασμένη, εκεί θα πάμε. Και τα θύματα θα είναι οι δημότες που δήθεν σήμερα εσείς υπερασπίζεστε. Σε καμία περίπτωση λοιπόν δεν ισχύει νομικά, να μην πω παιδαγωγικά, ότι μπορεί να υφίσταται τμήμα με έναν παιδαγωγό. Είτε έχει 10, είτε 11, είτε 20, είτε 24. Μέχρι 25 παιδιά πρέπει να υπάρχουν 2. Και για να τα ακούσουν και οι γονείς. Πηγαίνουν παιδιά με πάνες. 2,5 και πάνω. 2,5-3 είναι τα παιδιά. Θα χρειαστεί όταν είναι ένας παιδαγωγός μέσα να το πάει στην τουαλέτα. Απλά πράγματα καθημερινά. Έχει εξάω. Θα αφήσει τα άλλα παιδιά μόνο τώρα. Όχι. Και επειδή εσείς δεν είστε ευαίσθητοι σε αυτά, υπάρχουν άλλοι που θα είναι πιο ευαίσθητοι σε αυτά. Αλλά όταν θα πάμε στην άλλη επιλογή, θα χάσετε πλήρως την χρηματοδότηση. Και εκεί που πάτε να σώσετε τα 70 χιλιάρικα, θα χάσετε και τα 200. Και τότε όμως δεν θα ρίξετε το φταίξιμο στις πλάτες κανενός. Γι' αυτό θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και πολύ μεγάλη ενημέρωση για το τι θα ψηφίσουμε σήμερα. Και το λευκό, τι θα ψηφίσετε. Σας έχει ψηφίσει ο κόσμος της Καστοριάς. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και το λευκό και το παρόν δεν είναι η πρόταση. Βολεύει την διοίκηση σε αυτό το οποίο θέλει να κάνει. Θέλουμε λοιπόν ενεργή πρόταση. Σας λέμε ξεκάθαρα ότι δεν έχει δικαίωμα να κλείσει η δομή και αν κλείσει η δομή θα χάσει τη χρηματοδότηση για φέτος ο Δήμος. Σας λέμε ξεκάθαρα ότι δεν έχει δικαίωμα σε παιδί που πηγαίνει με ΕΣΠΑ σε παιδικό σταθμό να μην υπάρχει παιδαγωγός μέσω του ΕΣΠΑ. Τα λέμε με πνεύμα συνεργασίας προκειμένου να προχωρήσετε με νυφαλιότητα στην απόφασή σας. Αλλά επίσης λέμε ότι οφείλουμε ως εργαζόμενοι θεσμικά να υπερασπιστούμε και έτσι θα το πω και τους εργαζόμενους που τους χρειάζεστε γιατί αναλογίες λέμε ότι τους χρειάζεστε
γιατί τα παιδιά τους χρειάζονται, έτσι. Και οι αριθμοί θα μπουν σε δεύτερο. Γιατί το είπε και ο συνάδελφος ο πρόεδρος. Θεωρείτε ότι η χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ θα είναι ισόβια? Θεωρείτε ότι αν σταματήσει η χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ δεν θα έχετε παιδικούς σταθμούς, δεν θα πρέπει να βρεθούν λύσεις? Γι' αυτό το λόγο και το κράτος θέσπισε την διάταξη πριν λίγο καιρό, ώστε να δίνεται η δυνατότητα αυτοί οι άνθρωποι να πληρώνονται και από ιδέες του Δήμου. Με κοινωνικό πρόσημο λοιπόν, το πρώτο που θα πρέπει να σκεφτείτε είναι τους δημότες που θέλουν να πάνε τα παιδιά στον παιδικό σταθμό. Το δεύτερο, τη χρηματοδότηση που αν την πουλήσετε, σας το λέμε, δεν θα φταίμε εμείς. Θα διαλύσετε πια φέτος τους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς και τελευταίως τους εργαζόμενους που για 5 χρόνια έχουν προσφέρει. Οι εργαζόμενοι αυτοί δεν είναι παπούτσια, να τα πετάμε. Οι εργαζόμενοι δεν είναι αντικείμενα. Είναι άνθρωποι που έχουν προσφέρει, που έχουν οικογένειες. Και θα πω ένα τελευταίο. Το κοινωνικό πρόσημο ενός παιδικού σταθμού δεν είναι έχουμε παιδιά, κρατάμε ανοιχτό τον παιδικό σταθμό, δεν έχουμε παιδιά, τον κλείνουμε. Ο παιδικός σταθμός πρέπει να υπάρχει, ώστε να υπάρχει ο σκύλος των γονιών να κάνει. Να ξέρει ο γονιός ότι υπάρχουν δομές, έτοιμες δομές. Όχι που θα ανοιγοκρινούν. Το κόστος όταν κλείσει ένα παιδικό σταθμό για να το ξανανοίξει ένα χρόνο μετά είναι διπλάσιο κύριο. Και αυτό το κόστος δεν το έχει δημιουργήσει. Είστε σε έναν παραμεθόριο νομό. Και έχει απόλυτη σημασία. Το ξέρετε ότι υπάρχουν ειδικές διατάξεις προκειμένου να ενισχύονται αυτές οι νόμες. Είναι αμάρτημα, είναι κρίμα, είναι ανόητη ενέργεια αυτή τη στιγμή να θέσετε σε κίνδυνο. Χαρακτηριστείτε το, σας παρακαλώ. Ανόητη. Να κληθεί. Το παρακαλώ. Και το ανέστητο παρακαλώ. Όχι, το ανέστητο θα το αφήσω. γιατί όχι. Όχι, δεν θα μας πείτε πώς θα μιλήσουμε. Το ανόητη δεν θα το πω. Δεν θα να καταλάβετε εδώ πέρα. Θα σας πω. Το πώς θα ψηφίσει κάποιος και το αν είμαστε ανέστητοι. Παρακαλώ πολύ. Και θα με φύγει στο σώμα και στο βήμα. Έτσι ακριβώς. Και όχι, το αν είμαστε ανέστητοι. Παρακαλώ. Μπορεί να είμαστε περισσότερο ανέστητοι και από εσάς που καθένας. Εγώ ήθελα να το αποδείξετε. Αλλά με τα συγχωρήσεως, εάν σας άρεσε η εισήγηση, μάλλον δεν ήρθατε εδώ προκειμένου να κρίνετε να ακούσετε, ήρθατε με έτοιμη ψήφο να τη ρίξετε. Εάν λοιπόν η εισήγηση σας άρεσε, με διακόψατε, αλλιώς εγώ θα έλεγα αυτά που ήθελα να πω. Λέω λοιπόν, το ανόητο το παίρνω πίσω, έχει δίκιο ο κύριος, αλλά ο άλλος ο χαρακτηρισμός, το λέω και πάλι, επειδή θα μας αναγκάσει να μπούμε σε μια διαδικασία να προασπίσουμε κοινωνικά τους εργαζόμενους με κίνδυνο τις δομές, σας εγγυόμαστε ότι τα χρήματα τελικά των εργαζομένων δεν θα είναι αυτά που θα κινδυνεύσουν τόσο, θα τα πληρωθούν μέχρι δεκάρας. Ο κίνδυνος είναι ότι θα διαλυθούν η καλή λειτουργία των δημοτικών παιδικών σταθμών του νομού Καστοριάς, που από ό,τι εμείς εκτιμάμε υπάρχει πολιτική σκοπιμότητα να συρρυκνωθούν, να μειωθούν και στο τέλος να ιδιωτικοποιηθούν. Είτε οι γονείς να φυλάξουν άλλες δομές προκειμένου να πάνε τα παιδιά τους. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ.